τα podcast του intolife.gr. Κάπως έτσι ακουγόταν μια dial-up σύνδεση στην αρχή των 90s. Είναι ένα επεισόδιο των ιστοριών για την ιστορία και μαζί μας σήμερα έχουμε τον Τάσο Φίτζο Βαυλή. Ο Τάσος Φίτζος Βαυλής είναι υποψήφιος διδάκτορας νεότερης ιστορίας στο ΕΚΠΑ. Στα ερευνητικά του ενδιαφέροντα, η έρευνα που κάνει είναι το παιχνίδι και η nerd κουλτούρα στο διάστημα από τη δεκαετία του 80 και του 90 ως το 2008-2010. Να σε καλωσορίσω, Τάσο, και να σε ρωτήσω τι είναι αυτό που λέμε nerd κουλτούρα. Γεια σου Δημήτρη, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Αυτό που λέμε nerd κουλτούρα είναι κάτι κάπως περίεργο. Θέλω να πω ότι αποτελείται από διαφορετικά πράγματα, όπως είναι το παιχνίδι, το ηλεκτρονικό και το επιτραπέζιο, η ανάγνωση λογοτεχνίας του φανταστικού και επιστημονικής φαντασίας, ταυτόχρονα και το να βλέπει κανείς ταινίες αυτού του είδους και αντίστοιχα μπορεί να επεκτείνεται και λίγο στη metal μουσική ή και στα κόμικ. Εγώ ασχολούμαι κυρίως με νέους που κατά τη δεκαετία του 80, του 90 και στις αρχές του 2000 ουσιαστικά ασχολούνται με όλα αυτά τα πράγματα ταυτόχρονα. Κάποιος θα έλεγε ότι είναι μια νεανική υποκουλτούρα με την έννοια ενός μη mainstream πολιτισμού στη δεκαετία του 80. Τι είναι αυτό όμως που τα ενώνει όλα αυτά που λες? Δηλαδή, τι σχέση μπορεί να έχει η metal μουσική, ας πούμε, με το gaming? Το παιχνίδι βρίσκεται στο κέντρο όλων αυτών των πραγμάτων, γιατί προφανώς μιλάμε για νέους έφηβους ή και φοιτητές οι οποίοι αγαπάνε το να παίζουν. Όλα αυτά όμως τα σύμπαντα που φτιάχνονται μέσα από το παιχνίδι, που κυρίως είναι στον υπολογιστή αλλά και στα επιτραπέζια, με έναν τρόπο συνομιλούν. Δηλαδή, έχουμε είδη metal μουσικής που συνδέονται με αυτό το παιχνίδι, παραδείγματος χάρη η epic metal μουσική ή black metal μουσική. Έχουμε σύμπαντα ταινιών, φανταστικά σύμπαντα όπως είναι ο Indiana Jones, ο οποίος θα μεταφερθεί σε παιχνίδια, ή το Star Wars για παράδειγμα, ή έχουμε βιβλία από 40 στοιχειών, ο οποίος θα γίνει παιχνίδια αλλά και μετά θα γίνει και ταινίες. Άρα υπάρχει μια συνάφεια μεταξύ όλων αυτών των πραγμάτων, ένα κοινό σύμπαν ιδεών που όλα αυτά ας πούμε ρέουν μέσα και με έναν τρόπο αυτά τα παιδιά έρχονται σε επαφή με όλα αυτά κάπως ταυτόχρονα. Τα περιοδικά που μελετάω είναι περιοδικά τα οποία αφορούν το video gaming και τους υπολογιστές, όπως είναι το Pixel, το User ή το PC Master. Ταυτόχρονα όμως, ενώ είναι περιοδικά για την πληροφορική στην πραγματικότητα και το video gaming, έχουν πάρα πολλές στήλες που διαφημίζουν επιτραπέζια, έχουν στήλες ταινιοκριτικής που αν κάποιος τις δει αφορά ταινίες που ανήκουν μόνο σε αυτά τα είδη της επιστημονικής φαντασίας, του φανταστικού ευρύτερα, του fantasy δηλαδή. Αν κάποιος θα συγκρίνει ας πούμε με αυτά που θα βλέπει κανείς ας πούμε στους οδηγούς κινηματογράφου και στα περιοδικά του σινεμά, θα έλεγε ότι ζουν σε άλλες χώρες οι άνθρωποι που διαβάζουν ταινιοκριτικές από το αμέν και τα δε ας πούμε. Οπότε κάπως εκεί πέρα συγκροτείται όλο αυτό το σύμπαν. Έρχονται όλοι αυτοί οι άνθρωποι σε επαφή. Ο Βασίλης ήταν γύρω στα 15 στο τέλος της δεκαετίας του 80 και θυμάται την είσοδο των υπολογιστών στη ζωή του. Ξεκινήσαμε με τα ουφάδικα. Υπήρχε και η δεκαετία του 80, κάτω από 18 που εμείς πηγαίναμε όμως και τα λοιπά. Μας μαθαίναν στο σχολείο ότι δεν πρέπει να πηγαίναμε. Ένα άλλο κομμάτι δεν ξέρω αν υπήρχε στην Αθήνα. Εγώ τουλάχιστον επειδή ξεκίνησα στα 12 το 82, υπήρχαν τα computer center, δηλαδή μαγαζιά που πουλούσαν υπολογιστές. Πηγαίναμε, πληρώναμε, μια φορά έχω πληρώσει για να γραφτείς μέρους, δηλαδή γινόταν, δεν χιλιαζόταν κτλ. Κοινωνικοποιούσαν, πληκτρολογούσε από το Pixel 5 ώρες για να δεις 2 γραμμές να κάνουν. Εκεί πέρα η αντιγραφή τη μαθαίνεις γιατί κάποιος φίλος έχει τον Commodore ή τον Amstrad πιο μετά ή το Spectrum. Επομένως έχεις την κασέτα, πηγαίνεις σε κάποιον μαγαζί που υπάρχει συνήθως εκεί τριγύρω και λυπάσαι μια κασέτα TTK ήθελες σίγουρα. Εγώ την δύναμη να φεύγω από Χαριλάου και Θεσσαλονικιώσουνα, να φεύγω να παίρνω το λεωφορείο 12 χρονών για να πηγαίνω κάθε απόγευμα μετά με βροχή, με οτιδήποτε, να πάω να κάθομαι με τις ώρες και όταν μας πουλούσαν κάποιον γιατί αυτή ήταν η προσπόληση, τα εκκλησιακά. Όταν πουλούσαν έναν υπολογιστή, ξαφνικά που είναι υπολογιστή, το πουλήσαμε. Περιμέναμε να έρθει τώρα το καινούργιο, το επόμενο μοντέλο. Και έτσι όμως μάθαινες και όλους τους υπολογιστές, δηλαδή ήξερα εγώ το Spectrum με τα λαστιχάκια, με τα
με τα κουπάκια. Μετά τον Commodore, μετά αγόρασα τον Commodore. Μετά ήρθε ο Amstrad, με την κασέτα. Ξαφνικά ο Amstrad με τη δισκέτα. Ή που λέγαμε εμείς για να βάζεις το ποτήρι από δίπλα. Γενικά το παιχνίδι στην ιστορία είναι μια ιστορική κατηγορία που δεν χρησιμοποιείται συχνά. Σπάνια χρησιμοποιούμε το παιχνίδι για να κατανοήσουμε πράγματα για την κοινωνική πραγματικότητα και την εποχή. Ωστόσο, νομίζω ότι υπάρχουν κάποιες θεωρητικές αρχές οι οποίες μας βοηθούν να κατανοήσουμε καλύτερα το παιχνίδι. Για παράδειγμα, υπάρχει ένας Ολλανδός ιστορικός, ο Johan Huizinga, ο οποίος έχει γράψει μια μεγάλη πραγματεία το 1920 για τον πολιτισμό ως παιχνίδι και την ιστορία του παιχνιδιού. Παρότι η βασική του θέση κάπως είναι μεταφυσική στην εποχή μας, δηλαδή ότι υπάρχει ένα παιγνιώδες στοιχείο στον ανθρώπινο πολιτισμό το οποίο υποχωρεί με τη βιομηχανική επανάσταση και είναι κάπως δύσκολο να τεκμηριωθεί, ενώ τα βασικά επιχειρήματα που έχει και είναι χρήσιμο για τους ιστορικούς είναι ότι εμείς σκεφτόμαστε το παιχνίδι σαν κάτι που βρίσκεται στον αντίποδα της σοβαρότητας, ωστόσο αυτός επιχειρηματολογεί πολύ πιστικά και λέει ότι η ιδέα που έχουμε για το παιχνίδι, ότι είναι κάτι χαλαρό και αστείο, μη σοβαρό, είναι λάθος. Στην πραγματικότητα, το παιχνίδι μπορεί να είναι το ίδιο πολύ σοβαρό, να είναι πάρα πολύ σημαντικό και άρα να μην είναι μόνο κάτι που είναι αστείο. Και πάνω σε αυτή την ιδέα χτίζει σε ένα βαθμό και ένας ανθρωπολόγος, ο Clifford Geertz, ο οποίος έχει πάει στον Μπαλί και παρατηρεί τους ντόπιους οι οποίοι έχουν ένα έθιμο την κοκορομαχία, όπου δένουν σπιρούνια πάνω στους κόκορες και οι κόκορες χτυπιούνται και όποιος κόκορας πεθάνει πρώτος ή τραυματιστεί πολύ χάνει το παιχνίδι, ενώ ο άλλος το κερδίζει. Και με βάση αυτό λέει για τη σημασία που έχει το παιχνίδι για τους Μπαλινέζους, ότι ποιους κώδικες αξιών αντιπροσωπεύει, πώς συνδέεται με την αρενοπότητα των ιδιοκτητών των κοκόρων κτλ. Με έναν τρόπο το παιχνίδι δίνει έναν μεγεθυντικό φακό, ένα πρίσμα, για να δει κανείς αξιακούς κώδικες οι οποίοι έχουν να κάνουν και με τους παίκτες αλλά και με ευρύτερα με την κοινωνία. Για παράδειγμα, αν κανείς το πάει στη δεκαετία του 80 στην Ελλάδα, θα μπορούσε να σκεφτεί το πώς τα παιδιά σκέφτονται το παιχνίδι ως κάτι διασκεδαστικό κτλ. Αλλά ταυτόχρονα και τις αντιστάσεις που μπορεί να φέρουν οι γονείς στον έλεγχο, ας πούμε, το πώς θα παίζουν τα παιδιά στον υπολογιστή, το τι θα παίζουν κτλ. Το οποίο συνδέεται με ευρύτερα, ας πούμε, ερωτήματα για το τι σκέφτονται οι γονείς για τα παιδιά και το πώς τα παιδιά πρέπει να μεγαλώνουν. Για παράδειγμα, το παιχνίδι είναι βίαιο, αυτό που παίζουν στον υπολογιστή, και άρα μπορούν να το βλέπουν ή όχι. Αυτό αναπαράγει βία, θα κάνει τα παιδιά πιο βία στο σχολείο. Υπάρχει πρόβλημα εθισμού. Αυτό που λένε χαρακτηριστικά οι γονείς, θα στραβωθούν τα παιδιά κτλ. Ή είναι διαφορετικό το παιχνίδι στον υπολογιστή από το ποδόσφαιρο που παίζουν στην αλάνα. Γιατί το ένα, ας πούμε, έχει το κομμάτι της κοινωνικοποίησης μέσα, ότι παίζει με άλλους, παίζει έξω από το σπίτι, είναι ενεργητικό. Ενώ το άλλο είναι το ίδιο με το να βλέπει τηλεόραση. Άρα θέλω να πω, με έναν τρόπο αποκαλύπτει πάρα πολλά άγχη και φόβους που έχουν οι γονείς στο νοητικό του σύμπαν την δεκαετία του 80 και του 90 για τα παιδιά. Κυρίως το 90 αυτό γίνεται πιο έντονο. Γιατί το 90 υπάρχουν όμως περιστατικά στην Αμερική, η οποία ήδη έχει περάσει στη δεκαετία του 80 ένα άγχος γύρω από τα επιτραπέζια, το σατανισμό και όλα αυτά. Το 90 υπάρχουν κάποια περιστατικά όπου ένας ένοπλος μαθητής μπαίνει σε ένα σχολείο, σκοτώνει τους μαθητές του και μετά δεν λένε μάλλον φταίει ότι μπορούσε να αγοράσει όπλο, αλλά φταίει ότι έπαιζε πολλές φορές στον υπολογιστή και αυτό τον έκανε βίο, ας πούμε. Οπότε μέσω της διάθλασης κάπως υπάρχει αυτός ο φόβος, έρχεται και στην Ελλάδα. Αυτό κάπως επίσης εντείνεται με τους σατανιστές της Παλίνης. Δηλαδή, όταν συλλαμβάνουν τους σατανιστές της Παλίνης, στον τύπο το 1995 υπάρχει μια έντονη κριτική ότι ο αρχηγός του, τέλος πάντων, ότι έπαιζε πάρα πολλές ώρες παιχνίδια στον υπολογιστή και ότι αυτό είναι η μήτρα που τον οδήγησε στο να κάνει σατανιστικές τελετές, το σατανά και όλα αυτά. Έχουμε λοιπόν αυτό που λέμε στην δεκαετία του 80 και του 90, αυτή τη σκηνή του παιχνιδιού που μορφοποιείται. Ποιες άλλες στιγμές μπορούμε να αναφέρουμε ως σημαντικές στην ιστορία του παιχνιδιού στην Ελλάδα? Τώρα αυτό είναι ένα ερώτημα κάπως παγίδα, γιατί θα μπορούσε να πει ότι κανείς ότι τα επιτραπέζια και τα παιχνίδια στον υπολογιστή δεν έχουν τον ίδιο χρόνο. Ωστόσο, αν κάπως τα βάλουμε από αυτή την ομπρέλα της νέας κουλτούρας, μπορούμε ίσως να βρούμε κάποιες στιγμές που είναι σημαντικές. Νομίζω ότι στην αρχή της δεκαετίας του 80, το 82-83 είναι σημαντικά γιατί αρχίζουν να βγαίνουν περιοδικά που ασχολούνται με το video gaming. Μια σημαντική στιγμή είναι η ίδρυση της Κάισας,
το 1985, η οποία ξεκινάει κατάστημα μόνο για σκακιστές, όμως πολύ σύντομα θα πάει στα επιτραπέζια και νομίζω ότι μια σημαντική στιγμή είναι το 1992, όπου διοργανώνεται το πρώτο φεστιβάλ για επιτραπέζια παιχνίδια, το Games Fair, έτσι ονομάζεται Games Fair, και είναι ένα διήμερο που αφορά επιτραπέζια παιχνίδια. Είναι δημόσιο, είναι πετυχημένο, μαζεύει αρκετούς παίκτες και μαζί με αυτά τα επιτραπέζια παιχνίδια που παίζουν υπάρχουν και άλλα περίπτερα στον χώρο του ξενοδοχείου που διεξάγεται, τα οποία είναι περίπτερα που αφορούν το video gaming, περίπτερα που αφορούν το ίντερνετ, τα περιοδικά που εγώ εξετάζω. Άρα είναι μια πρώτη δημόσια στιγμή που αυτό το πράγμα σταματάει να είναι τόσο underground και βγαίνει πιο έντονα στο προσκήνιο. Η δεκαετία του 90 είναι αρκετά σημαντική γενικά σαν δεκαετία, γιατί για τα παιχνίδια στον υπολογιστή βγαίνουν πολύ σημαντικοί τίτλοι, οι οποίοι με έναν τρόπο θα καθορίσουν και τα είδη των παιχνιδιών, δηλαδή θα φτιάξουν κανόνες για τα παιχνίδια στρατηγικής, για τα παιχνίδια ρόλων, και νομίζω ότι μετά από αυτό μια άλλη σημαντική στιγμή είναι το 2001, όταν βγαίνει στις αίθουσες κινηματογράφου Άρχοντας των Δαχτυλιδιών, παρότι δεν είναι κάτι που αφορά το παιχνίδι, στην πραγματικότητα εξασφαλίζει μια πολύ μεγάλη δημοφιλία για το σινεμά του φανταστικού, τη λογοτεχνία, και αυτό οδηγεί πολλούς ανθρώπους παράλληλα στο να ασχοληθούν με τα παιχνίδια. Και κάπως κάνει αυτό που είναι λιγότερο mainstream, είναι λίγο πιο underground, το κάνει πιο δημοφιλές. Δεν το κάνει απαραίτητα mainstream, αλλά το κάνει πιο δημοφιλές. Από το 2004 και μετά θα αλλάξει αρκετά το κλίμα, γιατί έχουν αρχίσει στην Ελλάδα να υπάρχουν και πιο σταθερές συνδέσεις ίντερνετ. Έχουμε την ADSL κτλ. Άρα αλλάζει και ο τρόπος του παιχνιδιού. Δηλαδή, οι άνθρωποι πριν παίζουν στα σπίτια τους, στη δεκαετία του 90 δημιουργούνται τα internet cafe, που είναι ένας άλλος χώρος παιχνιδιού, που συνεχίζουν και το 2000. Όμως από το 2004 και μετά θα αρχίσουν να παίζουν πολύ περισσότερο, όχι μόνο μόνοι τους ή ανταγωνιστικά με τους φίλους της σε LAN, με συνδέσεις LAN, αλλά μέσα από το σπίτι τους, σταδιακά μέχρι το 2008 αυτό, μέσα από το σπίτι τους θα παίζουν online. Αυτές οι τάσεις, αυτές οι στιγμές που λες, έρχονται εισαγόμενες, είναι από το εξωτερικό, ή υπάρχει ένα κλίμα που στην Ελλάδα τις επιτείνει ή τις διαφοροποιεί σχετικά με αυτό που γίνεται έξω? Νομίζω σε μεγάλο βαθμό είναι εισαγόμενες, δηλαδή ακολουθούν πρότυπα του διεθνούς gaming. Αυτό που είναι νομίζω διαφορετικό είναι ότι είναι κάπως πιο αργός ο ρυθμός με τον οποίο έρχεται το γρήγορο και σταθερό ίντερνετ στην κοινωνία. Δηλαδή, ήδη από το 90 έχουμε ίντερνετ, αλλά είναι κοινή γραμμή του τηλέφωνου, που σημαίνει ότι αν κάποιος σου τηλεφωνήσει στο σπίτι, πέφτει, κόβεται η σύνδεση, άρα είναι πολύ δύσκολο να παίξεις αξιόπιστα. Αυτό που είναι φανές είναι ότι επειδή ακριβώς οι άνθρωποι δεν μπορούν να παίξουν μαζί, δημιουργούνται τα ίντερνετ καφέ, τα οποία δεν είναι ελληνικό φαινόμενο. Ωστόσο, αυτό που είναι κάπως ελληνικό είναι ότι σε μεγάλο βαθμό, ακόμα και σε ίντερνετ καφέ, δεν έχουν όλοι οι υπολογιστές ίντερνετ, τουλάχιστον στη δεκαετία του 90. Δηλαδή, μπορεί να έχει ένας και άλλοι 6 να συνδέονται απλώς με LAN για να παίξει με τον άλλον δίπλα σου ή σε δίκτυο με τους άλλους που παίζουν στο ίντερνετ καφέ. Άρα, αυτό είναι κάτι ίσως αμιγώς ελληνικό, ότι είναι κάπως πιο αργή η διείσδυση του ίντερνετ στην Ελλάδα, και αυτό έχει να κάνει κυρίως με τις υποδομές και τις εταιρείες που το φέρουν, ας πούμε, και το εμπορεύονται. Η δεκαετία του 1990 έχει μπει δυναμικά σε ό,τι αφορά τους υπολογιστές και το gaming. Πώς όμως συνάντησαν οι πιτσιρικάδες αυτή την επανάσταση στην νεανική διασκέδαση? Ρωτώ τον Θανάση, που ήταν 12-13 ετών εκείνη την εποχή, ποια ήταν η πρώτη του επαφή με το video gaming. Η πρώτη ανάμνηση. Νομίζω, πάνε και πολλά χρόνια, ότι εκείνη την εποχή, τώρα μιλάμε 80s, η πρώτη επαφή ήταν κάποια ηλεκτρονικά, έτσι τα λέγαμε, τα οποία είχαν ένα παιχνίδι και έπαιζες αυτό, Donkey Kong, ξέρω εγώ, Mario που δεν ήταν Mario, ή ξέρω εγώ Arkanoid ή Tetris πριν το Tetris, και κατά καιρούς κυκλοφορούσαν διάφορα τέτοια στα πιτσιρίκια ή κάτι τέτοιο, η πρώτη επαφή. Ή τα καλοκαίρια που νομίζω ότι όλοι πηγαίναμε, ξέρω εγώ, στη Λούτσα, στο Νοροπό, στο Ζούμπερι, σε κάποιο χωριό, υπήρχαν μαγαζιά, ταβέρνες, ξέρω, και είχαν μέσα, θυμάσαι, κάτι τύπου, όχι ουφάδικα, κάτι ηλεκτρονικά που έριχνε κέρμα. Νομίζω ότι ήταν ένα από αυτά τα δύο, ήταν η
πρώτη μας επαφή έτσι με παιχνίδια τα οποία είναι αυτό που λέμε ηλεκτρονικά παιχνίδια, video gaming ας πούμε. Ο πατέρας κάποια στιγμή είχε κάνει ένα ταξίδι στη Γερμανία και γυρνώντας, ο πατέρας χωριάτης, δηλαδή πέρα από το είμαι υπτάμενος, δεν είχε τέτοια επαφή καθόλου. Από τη Γερμανία, από τα PX, εκεί πέρα ξέρω κάτι αμερικάνικα καταστήματα για τους στρατιωτικούς, είχε φέρει, θυμάμαι, έναν υπολογιστή και με τη σημείωση ότι μου είπαν ότι είναι καλά. Οπότε εκεί πέρα είναι ο πρώτος υπολογιστής. Κάτι που το οποίο δεν είναι αμιγώς ελληνικό, αλλά στην Ελλάδα έχει μεγαλύτερη διάδοση, είναι η πειρατεία. Είναι ο τρόπος εμπορίας παιχνιδιών και ο τρόπος διακίνησης. Δηλαδή, στα δεκαετία του 80, για παράδειγμα, ουσιαστικά δεν υπάρχουν εισαγωγείς, οπότε όλοι φέρνουν κάπως πειρατικά. Αυτό που λέμε original παιχνίδι δεν υπάρχει ιδιαίτερα. Στη δεκαετία του 90, όταν πλέον υπάρχουν εισαγωγείς, πάλι το πειρατικό παιχνίδι είναι σημαντικό. Και αυτό φαίνεται γιατί υπάρχουν αρχές εταιριών που μας δείχνουν ότι κάπως παντού γίνεται, αλλά στην Ελλάδα είναι μεγαλύτερες οι διαστάσεις του. Και αυτό συμβαίνει γιατί το original είναι αρκετά ακριβό και επειδή είναι αρκετά ακριβό είναι πολύ δύσκολο για έναν συνήθως έφηβο που παίζει να πείσει τους γονείς του να δώσουν, ξέρω εγώ, 15.000 δραχμές αντί για 3.000 δραχμές για να πάρουν ένα original παιχνίδι. Οπότε αυτό ίσως είναι μια... Δεν είναι ακριβώς ελληνική ιδιαιτερότητα, συμβαίνει στη Μεσόγειο, στο Νότο και σε κάποιες άλλες χώρες, αλλά συμβαίνει σε μεγαλύτερο βαθμό και επίσης δεν διώκεται από τις αρχές. Οι μόνες διώξεις που υπάρχουν δηλαδή για πειρατεία στην πραγματικότητα είναι καταγγελίες από μαγαζιά μεταξύ τους, που ένας καταγγέλει τον ανταγωνιστή του. Και τα πρόστιμα είναι επίσης αστεία. Οπότε αυτό ίσως είναι κάπως ιδιαιτερότητα. Το πόσο ηθικά νομιμοποιημένη και κοινωνικά είναι η πειρατεία ως τρόπος διάδοσης παιχνιδιών. Και η αντιγραφή. Θυμάμαι, αντιγράφαμε μεταξύ μας παιχνίδια. Να σου γράψω ένα, να σου. Θεωρητικά και αυτό είναι πειρατεία. Θεωρείται, ας πούμε, σωστή και λογική που οι άνθρωποι γράφουν επιστολές στα περιοδικά και διαμαρτύρονται τα περιοδικά επειδή κάπως είναι ένας επίσημος διαβλός, δεν μπορεί να πει αντιγράψτε, γιατί θα έχουν πρόβλημα. Οπότε αυτοί λένε ότι όλα αυτά είναι παράνομα. Καταλαβαίνουμε ίσως γιατί το κάνετε, αλλά είναι παράνομα. Και αυτοί γράφουν, ας πούμε, επιστολές και δημοσιεύονται στήλες αναγνωστών και λένε ότι δεν είμαστε εμείς τίποτα αυλάκες να αγοράζουμε original και σιγά μην δώσω τόσα χρήματα κτλ. Θέλω να πω, είναι κάτι που θεωρούν ότι είναι οριακά δίκαιο να γίνεται. Ρωτώ τον Βασίλη για τη σημασία του να ανήκει σε μια κοινότητα σαν αυτή του video gaming, αλλά και για την πειρατεία. Μάθαινες, γνωριζόσουν με παιδιά που είχαν την ίδια τρέλα που. Γιατί ήμασταν και δύσκολοι. Όλοι αυτοί που ήμασταν με τους υπολογιστές δεν ήμασταν και οι τόσο πιο κοινωνικοί και πιο διάσημοι στο σχολείο, να το πούμε έτσι. Μετά η πειρατεία λογικά πήγε στο CD που κι εγώ. Στη δισκέτα πρώτα. Πρώτα στη κασέτα, μετά στη δισκέτα, μετά στη δισκέτα. Αλλά σε DTV. Η μεγάλη, η floppy. όταν φτάνεις όμως στο CD, για να αγοράσω εγώ τέλος τη δεκαετία του 90 ένα CD recorder, τα χρήματα που χρειάστηκε να δώσω ήταν πάρα πολλά. Επομένως αναγκάστηκα και εγώ προσωπικά να γίνω πειρατής. Ακούω που λες για την εξέλιξη του video gaming και τους υπολογιστές, και θυμάμαι παλιότερα πιστεύαμε ότι το πραγματικά γρήγορο ίντερνετ και η έλευση πολλών παιχνιδιών που είναι και online και έχουν και χιλιάδες χρήστες και φτιάχνουν και κοινότητες τεράστιες και σε συγχρονία με το τι γίνεται και σε άλλες χώρες ή σε τόπους παραγωγής αυτών των παιχνιδιών, θα εξαφάνιζε τελείως τα επιτραπέζια παιχνίδια. Είναι βέβαια έξω από την εποχή που μελετάς. Μιλάω για μετά το 2010. Παρ' όλα αυτά, τα τελευταία χρόνια βλέπουμε στην Ελλάδα, τουλάχιστον νομίζω και διεθνώς, μια τεράστια παραγωγή επιτραπέζιων παιχνιδιών και κατανάλωση. Δηλαδή, με έναν τρόπο, σαν να κατάφερε αυτή η κουλτούρα να συνυπάρχει με την κουλτούρα του gaming. Δεν την αντικατέστησε, δεν την πέταξε δηλαδή. Το βλέπεις εσύ αυτό στην έρευνα, σου κάνει εντύπωση? Πώς το εξηγείς? Νομίζω ότι είναι κάπως αλληλοτροφοδοτούμενες κοινότητες, κάπως συμβιώνουν. Γιατί από τη μία υπάρχουν παιχνίδια που μετά γίνονται επιτραπέζια και αντίστοιχα υπάρχουν επιτραπέζια που μετά μεταφέρονται στον υπολογιστή. Άρα είναι εύκολο για κάποιον να μεταπηδήσει από το ένα στο άλλο. Ταυτόχρονα, από το 2010 ίσως 2014 και μετά, έχει αλλάξει τελείως, που εγώ αυτό ακριβώς δεν το μελετάω, αλλά έχει αλλάξει τελείως ο τρόπος που διανέμονται τα παιχνίδια. Δηλαδή,
μέχρι κάπου το 2008-2010 ο κύριος τρόπος για να αγοράσεις παιχνίδια είναι σε φυσικό αντίτυπο. Πας σε ένα μαγαζί, αγοράζεις το παιχνίδι, βάζεις το CD-ROM ή το DVD-ROM στο drive σου, το γράφεις στον υπολογιστή σου και παίζεις. Αυτό το πράγμα δεν ισχύει πια. Πρώτα απ' όλα είναι χαρακτηριστικό ότι οι υπολογιστές πλέον δεν έρχονται με DVD recorder ή CD recorder κτλ. Όλα τα αγοράζεις ψηφιακά. Άρα αγοράζεις ψηφιακά το παιχνίδι, αυτό έρχεται σε μια πλατφόρμα ψηφιακή όπου σε επιτρέπει να παίζεις και παίζεις. Το επιτραπέζιο ακόμα και σήμερα έχει αυτή τη χαρά του physical, παιδί μου, του φυσικού αντίτυπου. Θα πας, θα το ανοίξεις, μπορείς να παίξεις με τους φίλους σου, μπορείς να το πουλήσεις σε κάποιον άλλον. Επίσης, άμα κλείσει η εταιρεία, το επιτραπέζιο θα συνεχίσει να υπάρχει. Δεν είναι ότι θα το χάσεις. Ενώ για όλα αυτά που αγοράζεις ψηφιακά υπάρχει ένα ερώτημα ότι αν κάποια στιγμή κλείσει η πλατφόρμα που τα διανέμει, τι θα συμβεί. Και υπάρχει ειδικά από παλιότερους gamers δεκαετίας του 80 και του 90, οι οποίοι έχουν αυτή την κουλτούρα, ας πούμε, του φυσικού αντιτύπου, της συλλογής. Στη δεκαετία του 80 και στο 2000, τα αυθεντικά παιχνίδια, εκτός από ότι έχουν το CD μέσα, έχουν πάρα πολλά πράγματα που τους συνοδεύουν. Manuals, οδηγίες, χάρτες, μικρά πραγματάκια για το παιχνίδι. Άρα έχουν και μια συλλεκτική αξία, ας πούμε, κάποια artbooks, κάποια, ας πούμε, τι κάνανε οι developers, πώς φτιάχνουν το παιχνίδι, πώς το σκέφτηκαν. Οπότε έχουν και μια τέτοια σημασία. Πολλοί από αυτούς, επειδή ακριβώς δεν τους αρέσει αυτή η κατάσταση, επιστρέφουν στα επιτραπέζια. Άρα κάπως συνυπάρχουν και αλληλοτροφοδοτούνται με έναν τρόπο. Βέβαια, τα χρήματα που δίνονται για τα video games σαν παραγωγές είναι πολύ μεγαλύτερα από τα επιτραπέζια. Και το άλλο που βοηθάει τα επιτραπέζια είναι ότι με έναν τρόπο εκμεταλλεύεται αυτή τη μείωση των αποστάσεων για την ψηφιακή κουλτούρα, γιατί υπάρχουν όλες αυτές οι ανοιχτές πλατφόρμες τύπου που κάνεις crowdfunding. Οπότε ένας έχει μια καλή ιδέα, τη βάζει εκεί πέρα, τη διαφημίζει λίγο και λες ok, θα δώσω ξέρω εγώ 20 ευρώ και όταν φτιαχτεί αυτό το επιτραπέζιο μου φαίνεται ωραίο σαν concept art, θα μου έρθει και θα μπορώ να το παίξω. Υπάρχει μια αλληλοτροφοδότηση ανάμεσα στις δύο. Τι μπορούμε να δούμε κοιτάζοντας τα ψηφιακά 80's, τι υπάρχει εκεί για το σήμερα? Κοιτάζοντας σήμερα τα 80's, νομίζω ότι και διεθνώς αλλά και στην Ελλάδα υπάρχει μια φοβερή νοσταλγία για αυτήν την εποχή. Στην Ελλάδα συνδέεται και με άλλα πράγματα που έχουν να κάνουν με την πολιτική, την οικονομική κρίση κτλ. Τα 80's ζουν μια καλή εποχή. Διεθνώς όμως υπάρχει μια επιστροφή στα 80's και μια αγάπη για αυτό που ήταν τότε πολύ πιο αναλογικό. Τα 80's είναι η αρχή αυτό που σήμερα θα ονόμαζαμε ψηφιακή επανάσταση, τεχνολογική επανάσταση κτλ. Κάπως διεθνώς υπάρχει αυτό. Όσον αφορά το video gaming, είναι η αρχή κάπως των μεγάλων franchise του video gaming, των μεγάλων adventure κτλ. Που θα γίνουν πιο δημοφιλή. Είναι η αρχή του Dungeons & Dragons, το οποίο υπάρχει ακόμα και σήμερα σαν επιτραπέζιο παιχνίδι, αλλά και online. Ο Θανάσης κάπου εδώ μου θυμίζει τις παιχνιδομηχανές. Ένα ακόμα σημαντικό κεφάλαιο του gaming. Εκεί πέρα γύρω στο 90-89 σκάνε στην Ελλάδα και οι πρώτες κονσόλες. Δηλαδή Nintendo NES, Sega Master, αν θυμάμαι καλά. Οπότε αρχίζει αυτό το πράγμα, το παιχνίδι πια να μπαίνει πιο δυνατά. Στην Ελλάδα, παρότι αυτή η νοσταλγία δεν συνοδεύεται τόσο με τεχνολογικά χαρακτηριστικά, υπάρχει μια αναβίωση μιας ρετρονοσταλγίας, της ρετροκοινότητας των πρώτων μικροϋπολογιστών, της Amiga, του Commodore, που σε διάφορες εκθέσεις κανείς μπορεί να πάει και να παίξει τα παιχνίδια που παίζε τότε. Νομίζω ότι υπάρχει όμως και μια νοσταλγία για όλα αυτά τα περιοδικά που πλέον δεν κυκλοφορούν. Δηλαδή που κάποιος περιοδικός τύπος από το 8 και μετά έχει πάρει αντικατιούς, ας πούμε. Όλο αυτό το συναίσθημα ότι άνοιγες το περιοδικό, το διάβαζες, σου φαίνονταν κάπως ωραίο. Ήταν η μοναδική πηγή ενημέρωσης που είχες, άρα ήταν ο μόνος τρόπος να ενημερωθείς στην πραγματικότητα για ό,τι συνέβαινε στο εξωτερικό, τις νέες τάσεις πληροφορική, να δεις αν ήρθε κάτι καινούριο κτλ. Νομίζω ότι αυτό που με έναν τρόπο έχει επιβιώσει σε έναν βαθμό στην Ελλάδα από την δεκαετία του 80 και αυτή τη κουλτούρα, αυτή την κοινότητα, είναι ότι στη δεκαετία του 80, όταν ξεκινάνε όλα αυτά τα περιοδικά, υπάρχει μια διαπάλεια ανάμεσα στο αν θα έχουν περιεχόμενο που θα αφορά κυρίως το προγραμματισμό ή θα αφορά τα παιχνίδια. Ο λόγος που μιλάμε με όρους ιστορικότητας για τη δεκαετία του 80 και του 90, καταρχήν
για εμάς τους μεγαλύτερους είναι ανησυχητικό. Αλλά το ξεπερνώ αυτό και αναρωτιέμαι αν αυτό συμβαίνει γιατί ο χρόνος των ανακαλύψεων και των εξελίξεων σε αυτούς τους τομείς τρέχει πολύ γρήγορα, είναι πολύ πυκνός και άρα έχει προλάβει να δημιουργήσει ενός είδους παράδοση ή αρχαιολογία, εν πάση περιπτώσει, ή αν αυτό το πράγμα συμβαίνει γιατί ούτως ή άλλως πια κάνουμε ιστορία κοιτώντας πολύ πιο κοντά μας. Νομίζω συμβαίνουν και τα δύο. Ξεκινάω από το δεύτερο που είπες, ότι κάνουμε ιστορία που είναι πολύ πιο κοντά μας. Το 2008 όντως είναι πιο κοντά μας, επειδή είμαστε στο τώρα. Το 1980 είναι αρκετά μακριά. Είναι 46 χρόνια. Μπορεί να σκεφτεί κάποιος ότι το 1980 στην Ελλάδα γίνονται συνέδρια που αφορούν τη δεκαετία του 40 και τον εμφύλιο πόλεμο. Είναι 40 και 30 χρόνια μετά από αυτό και είναι προφανώς ένα παρελθόν πολύ πιο τραυματικό και πολύ πιο δύσκολο διαχειρίσιμο. Προφανώς υπάρχει ανάγκη να γίνει, αλλά θέλω να πω ότι αν κάποιος το 80 μπορεί να μιλήσει ιστορικά για τον εμφύλιο πόλεμο, προφανώς και το 2025 μπορεί να μιλήσει για την δεκαετία του 80 για κάτι που δεν είναι καθόλου δραματικό, που ίσα-ίσα είναι ακριβώς το αντίθετο, τους υπολογιστές. Άρα, από τη μία υπάρχει αυτό. Απ' την άλλη, η απόσταση είναι για κάπως σχετική. Εγώ τα κοιτάω όλα αυτά χρησιμοποιώντας ως πρώτη ύλη κυρίως τον περιοδικό τύπο. Αυτά τα περιοδικά που κοιτάω πλέον δεν υπάρχουν. Θέλω να πω ότι από την οικονομική κρίση και μετά και με την κρίση που ας πούμε έχει ο τύπος και λόγω της οικονομικής κρίσης αλλά και λόγω του διαδικτύου και της αλλαγής του πώς γίνεται η ενημέρωση, είναι μια εποχή που έχει παρέλθει. Δεν πρόκειται να ξαναγυρίσει. Άρα μπορούμε μάλλον να τη δούμε ιστορικά, γιατί οριακά οτιδήποτε είναι πίσω το 2008 είναι τελείως διαφορετικό από αυτό που ζούμε σήμερα. Το 2008, μάλλον το 2009, τα μνημόνια και όλα αυτά είναι μια τομή στο που σκεφτόμαστε την ελληνική ιστορία. Όσον αφορά το πρώτο κομμάτι, υπάρχει μια σχετικότητα στον ιστορικό χρόνο που μας επιτρέπει να το μελετήσουμε και υπάρχει μια σχετικότητα στη τεχνολογική αλλαγή. Δηλαδή, ό,τι ξέρουμε για την τεχνολογία που υπάρχει στη δεκαετία του 80 και του 90 δεν υπάρχει πλέον. Παραδείγματος χάρη, κασέτες, δισκέτες, CD, DVD. Κανείς δεν βλέπει βίντεο στο σπίτι του, κανείς δεν έχει DVD στη τηλεόρασή του. Όλα αυτά έχουν παρέλθει. Σαν εποχή, σαν τεχνολογία. Άρα μπορεί κάποιος να σκεφτεί ότι μπορεί να μελετηθεί ιστορικά, γιατί πλέον τίποτα από αυτά δεν χρησιμοποιείται, δεν είμαστε εκεί. Είναι ένας κόσμος πολύ πιο αναλογικός από αυτό που ζούμε τώρα. Επομένως, είναι κάτι που μάλλον μπορεί να ιστορικοποιηθεί. Είναι κάτι που μπορούμε να το επισκεφτούμε σήμερα και να μας είναι οριακά τελείως άγνωστο. Ή κάποια από αυτά να μας είναι τελείως άγνωστα. Σε μεγάλο βαθμό έχει αλλάξει ο χώρος που βρίσκονται οι υπολογιστές στο σπίτι μας. Στη δεκαετία του 80 οι υπολογιστές βρίσκονται στη τηλεόραση. Και εκεί οι μικροϋπολογιστές είναι κωδία που συνδέονται στις τηλεοράσεις και άρα συνήθως βρίσκονται στο σαλόνι. Στη δεκαετία του 80 τα σπίτια έχουν μία οθόνη που βρίσκεται στο σαλόνι. Πλέον υπάρχει συνήθως στα σπίτια μια μεγάλη τηλεόραση στο σαλόνι, αλλά οι υπολογιστές ήδη από τη δεκαετία του 90 πάνε στα δωμάτια των παιδιών ή του πατέρα ή το γραφείο. Άρα αυτό είναι μια αλλαγή που πολλές φορές θεωρούμε πολύ αυτονόητη, αλλά δεν είναι. Ποιοι ήταν οι δημόσιοι χώροι αυτής της nerd κουλτούρας? Για τα επιτραπέζια ήταν κυρίως μαγαζιά που πουλούσαν επιτραπέζια. Η Κάισα, κυρίως στη Βικτόρια που ήταν Κάισα Μονόκερος που είχε ένα χώρο για οργανωμένο παιχνίδι, και το Fantasy Shop αργότερα που και αυτό είχε ένα χώρο για οργανωμένο παιχνίδι και είχε και υπολογιστές στον απανόροφο. Λειτουργούσε δηλαδή και σαν internet καφέ. Και κάποιοι άλλοι που άνοιξαν μικρότεροι, δηλαδή είχε ανοίξει στο Νέο Ηράκλειο ο Δρυίδης που είχε οργανωμένο παιχνίδι και μερικοί άλλοι. Υπήρχαν κάποιες λέσχες ανάγνωσης, λογοτεχνίας, φοιτητικές λέσχες κτλ. Και κινηματογραφικές λέσχες. Στο Πολυτεχνείο έχουν κινηματογραφική λέσχη που δουλεύουν όσοι μάλιστα ζει το Matrix, ας πούμε, και τους ενδιαφέρει η επιστημονική φαντασία. Ρωτώ τον Θανάση για το συσχετισμό όλων των διαφορετικών μεταξύ τους πραγμάτων. Αυτόν που ο Τάσος Φίντζος Βαφλής μελετά ως nerd κουλτούρα. Η φάνταση, μυθολογία ή οτιδήποτε είναι αξιοποιήσιμη από τότε σε πολύ διαφορετικές πλατφόρμες. Δηλαδή κάποιος διαβάζει Tolkien, ακούει Manowar, παίζει Defender of the Crown, χωρίς όμως κάποιος από τους δημιουργούς αυτούς να έχει σκεφτεί ότι θα συνδεθώ με τον άλλον όπως γίνεται τώρα. Νομίζω ότι τώρα τα δικαιώματα, τα spin-off κτλ. Πουλούνται πριν ακόμα κυκλοφορήσει η ταινία για παιχνίδια ή ξέρω εγώ, η μουσική κτλ. Μετά για παιχνίδια υπολογιστών υπάρχουν τα internet καφέ, τα οποία στη δεκαετία του 90 δεν έχουν όλα ίντερνετ, δηλαδή μπορεί να μην έχουν όλοι υπολογιστές ίντερνετ, έχουν κυρίως υπολογιστές και κάποιοι να συνδέονται στο ίντερνετ, οι άλλοι συνδέονται σε δίκτυο. Από το 2000 και μετά
έχουν πιο πολύ, ας πούμε, ίντερνετ και μπορείς να συνδεθείς και να παίξεις και online. Ποιες είναι οι τομές στην ιστορία των ίντερνετ καφέ? Αρχικά ξεκινάνε τα τέλη δεκαετίας του 80 στην Αθήνα ως databanks, που μπορείς να πας να πληρώσεις με την ώρα και στη Θεσσαλονίκη και να συνδεθείς σε συγκεκριμένες, ας πούμε, διαδικτυακές βάσεις. Αυτό είναι πριν αυτό που ξέρουμε, το www, το World Wide Web. Συνδέεσαι μόνο σε συγκεκριμένες βάσεις πληροφοριών. Σταδιακά αποκτούν υπολογιστές με παιχνίδια που μπορείς να παίξεις LAN και συνδέσεις ίντερνετ μέσα στη δεκαετία του 90 και αργότερα το 2000 και μετά έχουν σχεδόν όλοι ίντερνετ. Αυτό που είναι σημαντικό για την ιστορία τους είναι το 2002, όταν βγαίνει ο νόμος 3037. Ο νόμος 3037 είναι ένας νόμος ο οποίος στην πραγματικότητα βγαίνει την κυβέρνηση του Πασόκ και σκοπό έχει να χτυπήσει, να καταπολεμήσει τα φρουτάκια, τα οποία είναι πολύ συνηθισμένα σε καφενεία της επαρχίας, έχουν και μαγαζιά με φρουτάκια. Αυτοί λοιπόν φτιάχνουν ένα νόμο ο οποίος ονομάζει οτιδήποτε ουσιαστικά μπορείς να παίξεις ηλεκτρονικό μηχάνημα, είτε αυτό είναι υπολογιστής, είτε είναι φρουτάκι, είτε οτιδήποτε, τεχνικό παίγνιο, και το ποινικοποιεί. Αρχικά στη διαβούλευση του νόμου απαγορεύει το να υπάρχει οποιοδήποτε παιχνίδι σε δημόσιο χώρο. Κατά τη διαβούλευση του νόμου το ΚΟΕ λέει ότι όχι μόνο σε δημόσιο και σε ιδιωτικό, οπότε στην πρώτη έκδοση του νόμου βγαίνει και σε δημόσιο και σε ιδιωτικό χώρο, άρα τυπικά δεν μπορείς να παίξεις πουθενά, ούτε έξω ούτε στο σπίτι σου. Αυτό κάπως θα αντιλαμβάνονται τα περιοδικά της πληροφορικής και στέλνουν κάποια υπομνήματα, γράμματα στον πρόεδρο της Βουλής, στον Υπουργό. Ψηφίζεται στο θερινό τμήμα της Βουλής. Δεν παίρνει ιδιαίτερες διαστάσεις, δηλαδή μόνο τα περιοδικά της πληροφορικής ασχολούνται ιδιαίτερα με αυτό. Προφανώς αυτό έχει να κάνει και με ένα δημόσιο άγχος που καλλιεργείται κυρίως από εκπομπές στη τηλεόραση για το τι κάνουν τα παιδιά σε ίντερνετ καφέ και ο κίνδυνος και θα πάθουν εθισμό. Οπότε είναι μεν και τα φρουτάκια, αλλά έχει να κάνει και με ένα τέτοιο κοινό, ας πούμε, που θέλει να καθησυχάσει η κυβέρνηση. Αρχίζει να παίρνει διάσταση κυρίως στη Βόρεια Ελλάδα, γιατί στη Βόρεια Ελλάδα γίνονται διώξεις σε ιδιοκτήτες ίντερνετ καφέ. Από τη Λάρισα και πάνω. Κατά τόπους αστυνομικοί διευθυντές μπαίνουν σε ίντερνετ καφέ. Συνήθως συλλαμβάνουν αυτόν που δουλεύει εκείνη τη στιγμή ασχέτως αν είναι ιδιοκτήτης και κατάσχουν υπολογιστές. Υπάρχουν και διάφορες φωτογραφίες που τους έχουν περάσει αυτές τις κορδέλες, απαγορεύεται, δηλαδή είναι λίγο κίτσι φάση, τους κατάσχουν και αυτό παίρνει έντονη δημοσιότητα γιατί κάποιος στη Θεσσαλονίκη πάει στο Λευκό Πύργο και κρεμιά το ίδιο με ένα πανό που λέει κάτω νόμος 3037 ή κάτι τέτοιο. Σε αυτό υπάρχει το Σωματείο Ιδιοκτητών Ίντερνετ Καφέ, το οποίο προβάλλει μια συλλογική ασπίδα, δικαστικά έξοδα κτλ. Μετά από ένα διάστημα καταλαβαίνει ο Υπουργός ότι ο νόμος δεν βγάζει πολύ νόημα, οπότε το συζητάνε στη Βουλή και πρέπει να κάποιες τροποποίησεις. Η πρώτη τροποποίηση είναι ότι καταργεί τη διάταξη που λέει για τους ιδιωτικούς χώρους. Άρα στο σπίτι σου μπορείς να παίζεις χωρίς να είναι παράνομο και ταυτόχρονα κάπως υπάρχει μια επιχειρηματολογία στη Βουλή, κυρίως εκείνη την περίοδο τη Νέα Δημοκρατία και το συνασπισμό, ότι οι υπολογιστές έρχονται από μόνοι τους με παιχνίδια, άρα δεν γίνεται ο υπολογιστής που θα πάρει ένας υπουργός να είναι από μόνος του στοιχείο για να τον συλλάβουν. Ευχαριστούμε πολύ τον Τάσο Φίτζο Παυλή. Ήταν ένα επεισόδιο των ιστοριών για την ιστορία. Και εγώ ευχαριστώ. Για περισσότερες ιστορίες για την ιστορία, ακολουθήστε μας στο Spotify ή στα Apple Podcasts. Ηχοληψία και επιμέλεια ήχου Βασίλης Μπεκροδημήτρης. Τα podcast του intoLife.gr